Πρόκειται Απρίλη για ένωση και ελευθεριά. Πολλοί φίλοι του Κογνώσκο Team ζητήσατε να κάνουμε ένα βίντεο για την Κύπρο και η αλήθεια είναι ότι και εμείς θέλαμε καιρό να το κάνουμε. Έτσι σήμερα θα σκιαγραφίσουμε τις ιδέες και τη δράση της ΕΟΚΑ, της Εθνικής Οργανώσεως Κυπρίων Αγωνιστών, που ιδρύθηκε με στόχο την ένωση της τότε αγγλοκρατούμενης νήσου με την Ελλάδα. Η Κύπρος μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, βλέποντας την αποδυνάμωση της Μεγάλης Βρετανίας, άρχισε τον αγώνα για την ένωση με την Ελλάδα. Με τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου, Μακάριο τον Δεύτερο, όλη η Κύπρος ενωμένη, ξεκίνησε μαζικές διαδηλώσεις κατά των Άγγλων. Μάλιστα το 1950 έγινε και ένα ενωτικό δημοψήφισμα, το οποίο αν και εγκρίθηκε, δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Αφού οι Βρετανοί απαγόρευσαν την ένωση της Κύπρου με τη μητέρα Ελλάδα, οι Κύπροι αποφάσισαν ότι πλέον ήταν μονόδρομος ο ένοπλος αντιαπικιακός αγώνας. Τα μεσάνυχτα της 31ης Μαρτίου προς την 1η Απριλίου του 1955 θα γίνουν 3 εκρήξεις στη Λευκοσία, τη Λεμεσό και τη Λάρνακα, οι οποίες ακολουθούμενες από μια προκήρυξη θα σημάνουν το ξεκίνημα του αγώνος της ΕΟΚΑ. Αρχηγή της οργανώσεως ήταν ο τότε Αρχιεπίσκοπος Μακάριος ο Τρίτος, ο οποίος είχε αναλάβει επικεφαλής της Εκκλησίας της Κύπρου μετά το θάνατο του Μακάριου του Δευτέρου, το 1950, αναλαμβάνοντας το πολιτικό κομμάτι του αγώνα, ενώ το στρατιωτικό κομμάτι το είχε αναλάβει ο Γεώργιος Γρίβας, γνωστός με το ψευδόνυμο Διγενής, ο οποίος είχε πλούσια δράση τόσο στο μέτωπο της Μικράς Ασίας, την περίοδο 1919-1922, όσο και στο μέτωπο της Βορείου Ηπείρου και στην περίοδο της κατοχής, όπου συμμετείχε ως επικεφαλής της οργανώσεως Χ, μιας αντικομμουνιστικής ομάδος. Οι άνθρωποι της ΕΟΚΑ θα ξεκινήσουν ένα σκληρό αγώνα τόσο κατά των Άγγλων όσο και κατά των Τούρκων, αλλά και όσων αποκαλούσαν προδότες της αστυνομίας, ακόμη και αν ήταν Έλληνες. Μέσα σε λίγους μήνες, δεκάδες επιθέσεις είχαν πραγματοποιηθεί σε αστυνομικά τμήματα, αλλά και σε περιοχές που σύγναζαν Άγγλοι στρατιώτες. Τον Οκτώβριο του 1955, ο Άγγλος κυβερνήτης Ρόμπερτ Αρμιτέιτζ θα αντικατασταθεί λόγω της αδυναμίας του να απαντήσει δυναμικά στις επιθέσεις σε ΕΟΚΑ και τη θέση του θα πάρει ο στρατάρχης Σερ Τζον Χάρντινγκ, ένας πολύ σκληρός άνθρωπος που θα κυνηγήσει όσο κανείς τον Γρίβα και τους άλλους αγωνιστές. Στη συνέχεια, στις 6 Σεπτεμβρίου του 1955 θα γίνει και το πογκρόμ των Τούρκων κατά των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολεως. Η επίθεση αυτή δεν ήταν καθόλου άσχετη με τα όσα συνέβαιναν στην Κύπρο. Οι Τούρκοι μέσω του αγώνα στην Κύπρο είχαν βρει την ευκαιρία που έψαχναν να αποκτήσουν μεγαλύτερο ρόλο στην Ίσο, με τη δικαιολογία της ύπαρξης τουρκικής μειονότητας. Τέλος, οι Άγγλοι θα κηρύξουν παράνομα τα κομμουνιστικά σωματεία, ενισχύοντας ακόμη περισσότερο το μίσος των Κυπρίων προς αυτούς. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι οι κομμουνιστές στήριζαν εξ ολοκλήρου τον αγώνα του Γρίβα. Αντιθέτως, το ΑΚΕΛ, αν και ήταν υπέρ της ενώσεως, έβλεπε με καχυποψία το Διγενή λόγω του αντικομμουνιστικού του αγώνα στην περίοδο της κατοχής, ενώ τον κατηγορούσαν και ως συνεργάτη των Γερμανών. Είναι χαρακτηριστικό ότι λίγο καιρό μετά την έναρξη του αγώνα της ΕΟΚΑ, ο τότε Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ, Νίκος Ζαχαριάδης, ήταν αυτός που με άρθρο του αποκάλυψε την ταυτότητα του Διγενή, δίνοντας ένα μεγάλο και ανέλπιστο δώρο στους Βρετανούς. Ο Ζαχαριάδης κατηγόρησε το Διγενή ότι πραγματικός του στόχος δεν ήταν η ένωση Ελλάδος-Κύπρου, αλλά το ΑΚΕΛ. Επιπλέον, από το 1957 έγιναν πολλές εκτελέσεις αριστερών από την ΕΟΚΑ ως προδοτών, ενώ οι κομμουνιστές είχαν αποκλειστεί γενικότερα από την οργάνωση. Αυτό ήταν που προκάλεσε και τη μεγάλη κόντρα του Διγενή με το ΑΚΕΛ. Κύπρος μνημείωνιος καυτό για ελευθεριά. Οι βομβιστικές επιθέσεις και εκτελέσεις σε ΕΟΚΑ συνεχίστηκαν και το 1956. Στις 9 Μαρτίου, ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος θα συλληφθεί μαζί με άλλους Μητροπολίτες και θα εξοριστεί στις Σεϊχέλες, λόγω του ρόλου του στην ΕΟΚΑ. Η εξορία τους θα κρατήσει για έναν ολόκληρο χρόνο και σε αυτό το διάστημα ο αγώνας θα ενταθεί. Από το Μάρτιο του 1956 θα ξεκινήσει και η σκληρότερη περίοδος των διώξεων κατά των αγωνιστών της ΕΟΚΑ. Ανάψανε της λευτεριάς τα φώτα, ανάψανε της λευτεριάς τα φώτα. Στις 10 Μαΐου γίνονται οι πρώτοι απαγχωνισμοί από τους Βρετανούς. Ο Μιχαήλ Καραολής και ο Ανδρέας Δημητρίου θα είναι οι πρώτοι εκτελεστέντες και προς τιμή τους η Ελλάδα θα δώσει το όνομά του στον δρόμο μπροστά από τη Βρετανική πρεσβεία,
προκαλώντας την οργή των Άγγλων. Θα ακολουθήσουν η Ανδρέα Ζάκος, Ιάκωβος Πατάτσος και Χαρίλαος Μιχαήλ στις 9 Αυγούστου του ίδιου χρόνου. Ο Μιχάλης Κουτσόφας, ο Στέλιος Μαυρομάτης και ο Ανδρέας Παναγίδης στις 21 Σεπτεμβρίου και ο Ευαγόρας Παλικαρίδης στις 14 Μαρτίου του 1957, ο οποίος τότε ήταν μόλις 18 ετών. Οι δράσεις των αγωνιστών της ΕΟΚΑ συνεχίζονται όλο αυτό το διάστημα κανονικά με εκτελέσεις και τοποθετήσεις εκρηκτικών μηχανισμών, ενώ πολλοί άλλοι Κύπριοι αγωνιστές εκτελέστηκαν από τους Άγγλους. Η λίστα είναι τόσο μεγάλη που χρειάζεται πάρα πολλή ώρα για να αναφερθούν όλοι. Μια ηρωική στιγμή των αγώνων για την ελευθερία της Κύπρου υπήρξε και αυτή της δολοφονίας του Γρηγορίου Αυξεντίου. Στις 3 Μαρτίου του 1957, Άγγλοι στρατιώτες περικύκλωσαν το κρυσφύγετο του Αυξεντίου, το οποίο βρισκόταν κοντά στην Ιερά Μονή Μαχαιρά. Αν και άλλοι 4 συναγωνιστές του βγήκαν από το κρυσφύγετο, ο ίδιος παρέμεινε για να τους πολεμήσει. Ο Ευσταθίου, ένας από των 4 συναγωνιστών του, επέστρεψε και αρνήθηκε να τον εγκαταλείψει. Τελικά οι Άγγλοι, μην μπορώντας να τον σκοτώσουν, περιέλουσαν με βενζίνη το κρυσφύγετο και του έβαλαν φωτιά. Ο Ευσταθίου, φωνάζοντας ότι προτιμούσε να πεθάνει από σφαίρα παρά να καεί, βγήκε φλεγόμενος από το κρυσφύγετο και πέθανε από τα πυρά των Βρετανών. Ο Αυξεντίου βρέθηκε απατρακωμένος την επόμενη μέρα και με τη θυσία του το όνομά του γράφτηκε με χρυσά γράμματα, ενώ παραμένει μέχρι σήμερα ένα από τα πιο γνωστά πρόσωπα του αγώνα. Λίγες μέρες μετά το θάνατο του Αυξεντίου, ο Γρίβας θα προτείνει και χειρία στους Βρετανούς με μόνο όρο την απελευθέρωση του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, κάτι που έγινε δεκτό από τους Βρετανούς και ο Μακάριος πήγε στην Αθήνα, όπου με κάθε ευκαιρία κατήγγειλε τους Άγγλους για τα εγκλήματά τους. Στις 21 Οκτωβρίου του 1957, ο Χάρντινγκ θα απαρτηθεί και η τελευταία περίοδος του αγώνα της ΕΟΚΑ θα έχει απέναντί της τον Χιου Φουτ, ο οποίος, αν και προσπάθησε να ηρεμήσει τα πνεύματα μεταξύ των δύο πλευρών, δεν το κατάφερε. Στις 2 Σεπτεμβρίου του 1958 θα πραγματοποιηθεί στον αχυρώνα του Λεοπετρίου μια από τις σημαντικότερες μάχες που έδωσαν οι αγωνιστές της ΕΟΚΑ. 4 μέλη της, ο Ανδρέας Κάριος, ο Ηλίας Παπακυριακού, ο Φώτης Πίτας και ο Χρήστος Σαμάρας, εγκλωβισμένοι στον αχυρώνα του χωριού του Λεοπετρίου, θα πεθάνουν μαχόμενοι, αρνούμενοι να παραδοθούν στους Άγγλους. Την τελευταία περίοδο του αγώνα, οι διπλωματικές εξελίξεις πήραν φωτιά. Εκτός από τον ΟΗΕ, θα εμπλακεί στις συζητήσεις στο ΝΑΤΟ, ενώ και η Τουρκία θα αποκτήσει ακόμη σημαντικότερο ρόλο στις συζητήσεις, λόγω των δολοφονιών Τούρκων στην Ίσο, ενώ και η ΟΚΑ θα μειώσει τις επιθέσεις της σε μεγάλο βαθμό. Τον Φεβρουάριο του 1959 θα μπει το οριστικό τέλος στον αγώνα της ΕΟΚΑ, καθώς η Ελλάδα, η Μεγάλη Βρετανία και η Τουρκία θα κάνουν μια σειρά συμφωνιών στη Ζηρίχη. Με αυτές τις συμφωνίες έγινε ένα μεγάλο έγκλημα, ή με την υπογραφή της Ελλάδος αποδοχή δικαιωμάτων της Τουρκίας στην Ίσο. Ο Γρίβας, βαθιά πικραμένος και απογοητευμένος από τις εξελίξεις, θα αποδεχτεί μετά από υπόδειξη του Μακαρίου τις συμφωνίες και θα αποσυρθεί από την Ίσο. Ο αγώνας της ΕΟΚΑ τελικά δεν πέτυχε το στόχο του, που ήταν η ένωση με την Ελλάδα, ενώ πλέον η Τουρκία με την υπογραφή της Ελλάδος άπλωνε σιγά σιγά τα πλοκάμια της στο νησί. Αυτά που ακολούθησαν τα επόμενα χρόνια θα είναι ακόμη πιο θλιβερά και θα δείξουν το μεγάλο έγκλημα που είχε πραγματοποιηθεί στην πόλη της Ελβετίας. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές για περισσότερη ηλική ιστορία, ενώ υπάρχει και η ιστοσελίδα μας kognoskotin.gr.